τι θα γίνει. Θα σταματήσει να τρίβει το γαμοτράπεζο. Πρέπει να πάω και από τη μάνα σου κάποια στιγμή να τη σκίσω. Πότε θα πάω, Από τη μάνα μου. Έλα, Βασούλα, μόλις ερχόμουν, αλλά με καθυστερεί λίγο μικρός. Κύριε Γαμούρη, τι δώρο λέτε να πάρω στη μάνα του Μπομπ. Μα θα της αρέσει η πίτσα. Μην ανησυχείς, αγόρι μου, είμαι σίγουρος πως θα της αρέσει. Κύριε Καβούρη, λέτε να στεναχωρηθεί ο Μπομπ που θα πάει να πήδηξε τη μάνα του. Μπορεί, αγόρι μου, γι' αυτό καλύτερα πάρ' τον μαζί σου. Μα κύριε Καβούρη, θα μου σπάσει τα αρχίδια. Καλαμάρι, θέλω να μου υποσχεθείς κάτι πριν ξεκινήσουμε. Θέλω να μου υποσχεθείς ότι τη μάνα μου δεν την έχεις μόνο για σκίσιμο, όλα θα την αγαπάς κιόλας. Αφού ξέρεις ότι την αγαπάω, Μπομπ, οδήγα τώρα. Μην είσαι μαλάκας, Καλαμάρι, αφού δεν ξέρω να οδηγώ. Πάλι τις ίδιες μαλακίες άρχισες, Μπομπ, αφού προχθές το πήρες το χαμοδίπλωμα. Αμάν. Το πουλό! Άσε με να οδηγήσω ρε γαμιόλες και θα με σκοτώσεις. Τι έγινε? Τι να γίνει ρε γαμιόλι Μπομπ σουγκαράκι, δεν είχες την έκανε τη μαλακία σου. Μείναμε από κάψιμα. Τι μαλάκας είσαι μόνο αδερφέ μου και δεν είναι κανένας εδώ δίπλα. Είμαστε στη μέση του πουθενά. Τουλάχιστον μας έμεινε η πίτσα που θα πας στη μάνα μου, Καλαμάρι. Δεν μπορώ άλλο περπάτημα γαμώτο. Οχ! Ρε παπάρα Μπομπ σουγκαράκι, τι κάνεις πάλι εκεί. Προσπαθώ να ακούσω άμα γαμιέται η μάνα μου, Καλαμάρι. Μπομπ, μερικές φορές καταλαβαίνω ότι είσαι πιο μαλάκα. Δουλεύει, Καλαμάρι. Τι είναι. Η μάνα μου πρέπει να πηγαίνει μέσα σε αυτό το φορτηγό, Καλαμάρι. Κράτα την πίτσα και θα τους κανονίσω εγώ, Καλαμάρι.